Καταρχάς, επιτρέψτε μου να ευχηθώ την αγαπητή Χριστίνα για από αυτή τη θέση να είναι πάντα δημιουργική και να στέφονται με επιτυχία τα έργα της. Λοιπόν, στην εποχή της παγκοσμιοποίησης παρατηρούμε τρεις τάσεις κυρίως, οι οποίες φαίνονται αντιφατικές και οι οποίες όμως επηρεάζουν το φιλελεύθερο και δημοκρατικό μοντέλο της αντιγκληματικής πολιτικής. Κάτι το οποίο θα έπρεπε τουλάχιστον να μας προβληματίζει. Η πρώτη τάση παρατηρείται με την παρίσφρηση στο ποινικό δίκαιο αρχών και μορφωμάτων που βρίσκονται και χρησιμοποιούνται σε άλλους κλάδους όπως το αστικό, ιδίως με την αρχή της προφύλαξης που μεταφέρθηκε στο ποινικό από την ασφάλιση ατυχημάτων. Απέναντι στην έννοια της επικινδυνότητας, βλέπουμε ότι η πρόληψη και η προφύλαξη αρχίζει να αποκτά ένα συνώνυμο περιεχόμενο και την προσέγγιση του αστικού με το ποινικό την βλέπουμε καλύτερα, πιο καθαρά, στην έννοια του μηδενικού κινδύνου, στον οποίο αναφέρονται και οι δύο κλάδοι και κάνουν τα πάντα για να φτάσουν εκεί. Αυτό όμως σημαίνει για το ποινικό ότι το έγκλημα πάβει να θεωρείται ένα σύνθετο κοινωνικό πρόβλημα, συνδεόμενο με ποικίλους εγκληματογενείς παράγοντες και αρχίζει να γίνεται αντιληπτό ως μία μορφή γενικότερης διακινδύνευσης που παράγεται από τις κοινωνίες που καλούνται να διαμοιραστούν και να διαχειριστούν ένα ρίσκο. Με αυτή όμως την έννοια, το έγκλημα αρχίζει να αποηθικοποιείται, γιατί προσλαμβάνεται ως ατύχημα. Θεωρείται δηλαδή περισσότερο τεχνικό και λιγότερο ηθικό πρόβλημα. Από τη στιγμή όμως που θεωρείται ως ατύχημα, παγιώνει την αντίληψη των πολιτών ότι είναι μοιραίο, διαχειρίσιμο, αλλά αναπόφευκτο. Η τάση λοιπόν αυτή εστιάζει περισσότερο στην τεχνολογική εξουδετερώση του εγκληματικού κινδύνου. Είναι αυτή που χαρακτηρίζεται ως διαχειριστική, με τον όρο managerial, υπογραμμίζοντας την ασφαλιστική και αναλογιστική actuarial λογική της, τόσο στον έλεγχο του εγκλήματος όσο και στον τρόπο απονομής της δικαιοσύνης. Όπως είναι εμφανές, στόχος της τάσης αυτής δεν είναι η βελτίωση ή η επανένταξη των εγκληματιών, αλλά η εξουδετερώση της επικινδυνότητας των πράξεών τους. Αυτή η τάση στοχεύει στην έγκαιρη πρόληψη μέσω της διαχείρισης ολόκληρων ομάδων που ενσαρκώνουν προφίλ εγκληματικών κινδύνων και που πιθανολογείται ότι θα αναπτύξουν συγκεκριμένους τύπους εγκληματικότητας. Η σκιαγράφηση, το γνωστό profiling των υπόπτων, έχει αναχθεί πλέον όχι τόσο σε μέθοδο ταυτοποίησης δραστών συγκεκριμένων εγκλημάτων, όπως άλλωστε ήταν και ο πρωταρχικός της στόχος, όσο σε μέτρο σύγκρισης των τιμίων ανθρώπων από τους εγκληματίες, όπως ακριβώς στην εποχή του Λομπρόζου. Έτσι, οι διαδικασίες πρόληψης δεν εστιάζουν σε αιτίες που σχετίζονται με το έγκλημα, αλλά σε χαρακτηριστικά ομάδων που εκλαμβάνονται ως πηγές κινδύνων, ενισχύοντας τον έλεγχό τους με παρακολούθηση σε συνεχή βάση. Επανερχόμαστε λοιπόν σήμερα, 1,5 αιώνα μετά την υποτιθέμενη κατάρριξη της θεωρίας του Λομπρόζο, πάλι σε φυσιογνωμικά χαρακτηριστικά που σήμερα βέβαια ονομάζονται βιομετρικά δεδομένα. Από τη διάγνωση του εγκλήματος περάσαμε στην πρόγνωση του ενδεχόμενου εγκλήματος και προσοχή, άλλο πρόληψη, απρόγνωση. Στην πρόγνωση λοιπόν του ενδεχόμενου εγκλήματος και γι' αυτό πολλαπλασιάζουμε αρχεία και βάσεις προσωπικών δεδομένων. Αυτή η προσέγγιση του ποινικού με το αστικό σύστημα, πέρα από το ότι αποπροσωποποιεί τον εγκληματία καθιστώντας τον βαθμιαία αντικείμενο, ευνοεί περισσότερο εξοδικαστικές διαδικασίες. Η επίκληση όρων όπως ανιχνευσιμότητα για τη δικαιολόγηση της ηλεκτρονικής παρακολούθησης παραπέμπει στη μεταμόρφωση του ανθρώπου σε επικίνδυνο αντικείμενο, δηλαδή στην αντικειμενοποίησή του με την κυριολεκτική έννοια. Διαπιστώνουμε λοιπόν, εν ολίγης, με δύο λόγια, ότι η εποχή του ποινικού δικαίου ήταν θεμελιωμένη σε συγκεκριμένες και σαφείς εγγυήσεις και αρχές καθίσταται όλο και πιο θολή. Η δεύτερη τάση είναι η ευρεία προεγκληματική παρέμβαση με χαρακτήρα προληπτικής καταστολής. Η επιδίωξη της ασφάλειας έχει γίνει πια αυτός σκοπός. Συνέπεια τούτου είναι η συνένεση να καθίσταται σιωπηλό χαρακτηριστικό ελέγχου για την έγκαιρη πρόληψη. Όλοι ελέγχονται και όλοι αντιμετωπίζονται ως ενδυνάμει παραβάτες. Ρίχνοντας όμως το βάρος στην έγκαιρη πρόληψη, με την έννοια της έγκαιρης πρόγνωσης της επικινδυνότητας, δεν ελέγχεται η απόκλιση από τον κανόνα, αλλά πιστοποιείται η συμμόρφωση στους κανόνες ελέγχου, με συνέπεια η υποψία να πέφτει πάνω στον καθένα και να διαμοιράζεται η ευθύνη για την ατομική ασφάλεια καθενός.
Έτσι έχουμε αλλαγή και στο βάρος της απόδειξης, εφόσον ο καθένας μας καθίσταται υποχρεωμένος να αποδείξει ότι δεν είναι εγκληματίας. Η προγνωστική δικαιοσύνη οδηγεί σε μια προληπτική άμυνα ιδιαίτερα κατασταλτική και αυτό με τη σειρά του οδηγεί σε μια σαφή ολίσθηση του φιλελεύθερου και δημοκρατικού μοντέλου της αντιγκληματικής πολιτικής προς ένα μοντέλο που έχει απολυταρχικά χαρακτηριστικά. Η ενίσχυση των αστυνομικών εξουσιών οδηγεί ολοένα και περισσότερο στην εντατικοποίηση διαδικασιών κατεξαίρεση. Χαρακτηριστικό παράδειγμα, ο νόμος κατά της τρομοκρατίας, ο γαλλικός νόμος Οκτωβρίου του 2017, ο οποίος δίνει εξουσίες στην αστυνομία να παίρνουν μέτρα ασφαλείας, όπως κατοίκον περιορισμό και ηλεκτρονική παρακολούθηση, με μόνη την ενημέρωση του εισαγγελέα. Επίσης, τη δυνατότητα στον ομάρχη ή στον δήμαρχο να επιβάλλει απαγόρευση κυκλοφορίας στους ανηλίκους κάτω των 18 ή κάτω των 16, αναλόγως όπως κρίνει εκείνος, τις νυχτερινές ώρες από την 10η βραδινή έως την 6η πρωινή ή από την 11η βραδινή 7η πρωινή στους ανηλίκους. Αυτό κι αν είναι αποτελεσματική πρόληψη, μην μου πείτε. Εν όψει όμως τούτων, διαπιστώνουμε τα εξής. Περισσότερα στάδια, όπως ανέφερε και η κυρία Γκμπάντη, δυστυχώς δεν είναι εδώ, πριν ακόμα και από τις ήδη θεωρούμενες προπαρασκευαστικές πράξεις, αρχίζουν και θεωρούνται όχι μόνο παρέκκληση, αλλά τετελεσμένα εγκλήματα. Δηλαδή, ολοένα και διευρύνεται το αξιόπινο, έτσι ώστε να συμπεριλάβει όχι μόνο τις προπαρασκευαστικές, αλλά πολύ περισσότερα στάδια πριν από την προπαρασκευή. Τούτο όμως δεν έχει σκοπό την πρόληψη, με την έννοια να ληφθούν μέτρα ώστε να διοχετευθεί μια παρέκκληση σε κοινωνικά υγιείς δραστηριότητες. Τιμωρία του εγκληματικού φρονήματος που ανέφερε η κυρία Γκμπάντη. Αντίθετα, έχουν σκοπό την τιμωρία της παρέκκλησης και ακόμα και της ίδιας της επιθυμίας. Και εδώ θα ήθελα να προσθέσω σε αυτά που ανέφερε η κυρία Γκμπάντη ακόμα ένα στοιχείο. Στο γαλλικό νόμο του 16, που τιμωρεί με φυλάκιση 2 ετών και χρηματική ποινή 30.000 ευρώ την επίσκεψη σε τρομοκρατικές ιστοσελίδες. Και μάλιστα στην δεύτερη παράγραφο λέει, αν αποδειχθεί ότι ήταν καλόπιστη η επίσκεψη αυτή ή προς το σκοπό της έρευνας, δηλαδή εμείς πρέπει να αποδείξουμε ότι δεν είμαστε τρομοκράτες. Αυτό σημαίνει, με δύο λόγια, ότι έχουμε συνέρεση ή σύνδεξη, αν προτιμάτε, δύο ενιών. Της παρέκκλησης και του εγκλήματος. Κάτι που προσυδειάζει σαφώς σε απολυταρχικά μοντέλα. Γιατί σε ένα φιλελεύθερο και δημοκρατικό μοντέλο εγκληματικής πολιτικής δεν νοείται τέτοια συνέρεση. Μάλιστα, το περίεργο είναι ότι σύμφωνα με τις στατιστικές του ΟΗΕ σε παγκόσμια κλίμακα, τα σοβαρά εγκλήματα περιλαμβανομένων και των ανθρωποκτονιών εκ προθέσεως, σε οποιοδήποτε λόγου, και ατρομοκρατικών εννοείται, δεν υπερβαίνουν κατά μέσο όρο ποσοστό 0,006% στον παγκόσμιο πληθυσμό, κάτι που όπως αντιλαμβάνεστε δεν μπορεί να δικαιολογήσει τα παγκόσμια μέτρα περιορισμού της ελευθερίας και τις προληπτικές επεμβάσεις εναντίον όλων των ατόμων. Στο σημείο αυτό επιτρέψτε μου να σχολιάσω την στάση της νομολογίας του Ευρωπαϊκού Δικαστηρίου για τα ανθρώπινα δικαιώματα, συγκεκριμένα πολύ πρόσφατη νομολογία. Έχουμε δύο αποφάσεις Ιούνιο και Σεπτέμβριο του 2018. Τον Ιούνιο του 2018, στην απόφαση Centrum for Rättvisa κατά Σουηδίας, το ΕΔΑ, επικυρώνοντας ομόφωνα τον νόμο περί διεθνούς παρακολούθησης της Σουηδίας, κατέστησε σαφές ότι η μαζική παρακολούθηση αποτελεί μια νόμιμη πολιτική που τα κράτη-μέλη μπορούν να αναπτύξουν ελεύθερα, θεωρώντας τη μάλιστα και ως πολύτιμο μέσο που μπορούν να χρησιμοποιήσουν τα κράτη στην προστασία της κοινωνίας από το οργανωμένο έγκλημα και την τρομοκρατία. Το Σεπτέμβριο του 2018 επικυρώνει αυτή την απόφαση με την υπόθεση Big Brother Watch και άλλων κατά Ηνωμένου Βασιλείου, κρίνοντας ωστόσο ότι υπάρχει παραβίαση όταν το καθεστώς αυτό στερείται συγκεκριμένου πλαισίου. Στο ζήτημα όμως αυτό διαπιστώνουμε μια αντίθεση μεταξύ της νομολογίας του ΕΔΑ και της νομολογίας του Δικαστηρίου της Ευρωπαϊκής Ένωσης, όπου το Δικαστήριο της Ευρωπαϊκής Ένωσης το 2015 στην περίφημη απόφαση ΣΡΕΜΣ κατά Επιτρόπου για την Προστασία των Προσωπικών Δεδομένων, γιατί έχουμε δύο αποφάσεις ΣΡΕΜΣ, έχουμε και το 18 κατά του Facebook, σε αυτήν λοιπόν του 2015, το ΔΕ διευκρίνησε σαφώς ότι ένας κανονισμός που επιτρέπει στις δημόσιες αρχές να έχουν γενικευμένη πρόσβαση στο περιεχόμενο ηλεκτρονικών επικοινωνιών πρέπει να θεωρηθεί ότι προσβάλλει το ουσιαστικό περιεχόμενο του θεμελιώδους δικαιώματος στο σεβασμό της ιδιωτικής ζωής.
Κατά τον ίδιο τρόπο, στην έκθεσή της το Δεκέμβριο του 2017, η Ευρωπαϊκή Επιτροπή Προστασίας των Δεδομένων, που ξεκίνησε μετά την έναρξη ισχύως του LGPD, είπε ότι μία μαζική αδιάκριτη επιτήρηση των ατόμων δεν μπορεί να θεωρηθεί ποτέ ως αναλογική και απολύτως αναγκαία σε μία δημοκρατική κοινωνία, όπως απαιτεί η προστασία που προσφέρουν τα θεμελιώδη δικαιώματα. Και ενώ το 2016 με την απόφαση Τζάμποκεβιτσί κατά Ουγγαρίας, το ΕΔΑ μας είχε δώσει την εντύπωση ότι συντάσσεται με τις θέσεις του Δικαστηρίου της Ευρωπαϊκής Ένωσης, διότι είχε καταδικάσει την νομοθεσία της Ουγγαρίας σχετικά με τις συγκεκαλυμμένες δράσεις της αντιτρομοκρατικής παρακολούθησης. Τελικά, 2 χρόνια μετά, βλέπουμε ότι δεν συμφωνεί και αυτό έγινε ερωτήματα σχετικά με τον κατακαιρματισμό του Ευρωπαϊκού Δικαίου Προστασίας των Δικαιωμάτων. Τρίτο και τελευταίο ζήτημα, η τελευταία τάση, αν θέλετε, είναι το δίπολο πρόληψη-μη πρόληψη. Και εδώ ας ξεκινήσουμε λίγο συνολικά, να δούμε την πρόληψη, κυρίως τι πρόοδος έχει γίνει σε διεθνές επίπεδο. Διότι σε τοπικό επίπεδο, εντάξει, μπορεί να συμφωνήσουμε ότι μπορεί να έχει γίνει στο φρονιστικό, στη φυλακή της Σιγκαπούρης, στα Neighborhood Councils της ΗΠΑ κτλ. Αν πάρουμε τις στρατηγικές του ΟΗΕ για την πρόληψη του εγκλήματος, αυτό το οποίο έχει αναχθεί στη λεγόμενη μπλε εγκληματολογία, δηλαδή η σύνδεση των θέσεων του ΟΗΕ για την πρόληψη του εγκλήματος με τις εγκληματολογικές θέσεις, και εγώ το παίρνω, κύριε Φαρσιδάκη, από το 1872, όχι μόνο τα 40 χρόνια που αναφέρατε εσείς, από το 1872 που ήταν το πρώτο συνέδριο, διεθνές συνέδριο για την πρόληψη του εγκλήματος σε επίπεδο κοινωνίας των εθνών, βεβαίως τότε. Ακόμα και πριν, ακόμα δεν είχε, βεβαίως, πολύ σωστά. Πολύ πιο πριν. Παρά τον τεράστιο όγκο κανόνων και προτύπων που έχουν συνταχθεί σε επίπεδο διεθνές, στο πλαίσιο του ΟΗΕ και άλλων φορέων και την ευρύτατη γκάμα θεμάτων που καλύπτουν, δικαιοσύνη για τους ανηλίκους, δουλειά των γυναικών κτλ. Δεν φαίνεται να έχουμε προοδεύσει και πολύ. Και αυτό δεν το λέω εγώ, αυτό το λέει ο ΟΗΕ, ο οποίος παραδέχεται ότι στο θέμα της πρόληψης δεν υπάρχει αρκετή πρόληψη. Μάλιστα, θεωρεί ότι είναι πολύ πιο εύκολο να προληφθούν οι συγκρούσεις, οι διεθνείς συγκρούσεις, παρά το έγκλημα. Τώρα, αναλογιστείτε, αν δεν προλαμβάνονται οι συγκρούσεις, τι ελπίδες μπορούμε να έχουμε για το έγκλημα. Ειδικά για την αποκαταστατική δικαιοσύνη, που είναι μία από τις στρατηγικές που προωθεί για την πρόληψη ο ΟΗΕ, ούτε οι βασικές αρχές του ΟΗΕ σχετικά με τη χρήση προγραμμάτων αποκαταστατικής δικαιοσύνης θεωρώ ότι έτυχαν της αποδοχής που θα ανέμενε κανείς σε ευρεία κλίμακα. Αντίθετα, μάλλον, προσωπική μου άποψη, αν θέλετε, σε ορισμένα υποανάπτυξη κράτη τους έδωσε ίσως και μεγαλύτερο έρισμα να επιλύουν σοβαρότατα εγκλήματα σε τοπικά συμβούλια, όπως τα Τζίργας στο Αφγανιστάν, και το γνωρίζω πάρα πολύ καλά, έχω πάει πολλές φορές στο Αφγανιστάν στο πλαίσιο του ΟΗΕ. Το οποίο εφαρμόζει ίσως βεβαίως μια διαστρεβλωμένη άποψη για την αποκαταστατική δικαιοσύνη, όμως σοβαρά εγκλήματα όπως ο βιασμός καταλήγουν στο να αναγκάζουν το θύμα να παντρεύεται το δράστη βιασμού με μια βέβαια πολύ οικονομικά συμφέρουσα συμφωνία για την οικογένεια. Λοιπόν, συνολικά σε επίπεδο 193 χωρών, κρατών μελών του ΟΗΕ, για ποια πρόληψη μιλάμε? Ο ίδιος ο ΟΗΕ σε μία από τις τελευταίες του εκθέσεις αναφέρει ότι όλη αυτή η ρητορική για την πρόληψη ακούγεται ισχυρά επειδή θέτει φιλόδοξους και ελκυστικούς μελλοντικούς στόχους. Ωστόσο, σε επιχειρησιακό επίπεδο, ο στόχος αυτός δεν έχει λάβει ακόμα επαρκή προσοχή. Τι περιμένουμε, δεν ξέρω. Στον αντίποδα τούτου, βλέπουμε όχι μόνο να μην υπάρχει πρόληψη, αλλά ούτε καν καταστολή όταν αλλάζει το προφίλ του δράστη. Και αναφέρομαι στους μεγάλους οικονομικούς φορείς, ειδικότερα στις πολυεθνικές εταιρείες, που όχι μόνο δεν υπάρχει πρόληψη για τα σοβαρότατα σε παγκόσμιο επίπεδο εγκλήματά τους, αλλά ούτε καν καταστολή, διότι σπάνια παραπέμπονται στην ποινική δικαιοσύνη. Το συχνότερο είναι να πάνε στη διαιτησία, ακόμα συχνότατα σε αυτορύθμιση. Οι μόνοι κανόνες που υπάρχουν είναι ένας ηθικός κώδικας του ΟΗΕ του 2011, από το 2014 προσπαθούν, πιέζουν τα κράτη να τον κάνουν πιο δεσμευτικό. Τελειώνει. Συμπεραίνουν λοιπόν. Πολλά μέτρα, πολλά σταθμά, πολλές τάσεις.
τάση, όπως είπα, είναι η αλλίωση του ποινικού δικαίου με την αστικοποίησή του με στόχο τη μηδενική ανοχή, από την πρόληψη στην προφύλαξη, από τη διάγνωση στην πρόγνωση. Η δεύτερη, η προληπτική κατασταλτική δράση των αρχών στο όνομα της ασφάλειας με παραβιάσεις θεμελιωδών ελευθεριών και εγγυήσεων, ένα υπερκατασταλτικό ποινικό σύστημα. Και το τρίτο, από το δίπολο πρόληψη μη πρόληψη σε παγκόσμιο επίπεδο, το αποτέλεσμα είναι μάλλον απογοητευτικό και για τα δύο. Ιδίως αν αναλογιστεί κανένας ότι όταν αλλάζει, όπως είπα, το προφίλ του δράστη, δεν έχουμε ούτε καν πρόληψη ούτε καταστολή. Από αυτά, εν τέλει, ίσως η πιο διωγγωμένη είναι η προληπτική κατασταλτική δράση, κυρίως στον τομέα της δημοκρατίας. Και τελικώς ο χαμένος δεν είναι μόνο οι ελευθερίες και οι εγγυήσεις, αλλά και το φιλελεύθερο μοντέλο της αντικλιματικής πολιτικής, το οποίο, επιτρέψτε μου να πω, ότι προπολού έχει χάσει τα βασικά του χαρακτηριστικά. Σας ευχαριστώ πολύ.